Γεια σου! Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα σου δείξω πώς θα φτιάξουμε πυλμένη. Θα σου δείξω μάλιστα την αυθεντική συνταγή, χωρίς κανένα απολύτως μυστικό και θα πάμε αμέσως τώρα να δούμε τα υλικά μας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω 3 κιλά ανάμεικτο κιμά, 9 ξερά κρεμμύδια, 5 σκελίδες σκόρδο, αλάτι, πιπέρι όσο θέλει ο καθένας και μισό ποτήρι γάλα. Για τη ζύμη θα χρησιμοποιήσω 2 κιλά αλεύρι, δεν χωρούσε σε ένα, τα έβαλα σε 2, 3 μικρά αυγά ή 2 μεγάλα, 3 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο, 1 βραστό νερό, 1 ποτήρι βραστό νερό και 1 ποτήρι ζεστό γάλα. Αυτά. Θα ξεκινήσω με τη ζύμη και μετά θα φτιάξω τη γέμιση. Εγώ επειδή χρησιμοποίησα το κιμά και σε μία άλλη συνταγή, στην περιγραφή του βίντεο θα σας γράψω την ακριβής αναλογία των υλικών ανά 1 κιλό αλεύρι. Θα ξεκινήσεις, όπως σου είπα και πριν, ετοιμάζοντας τη ζύμη, διότι μόλις την ετοιμάσεις θα πρέπει να την αφήσεις να ξεκουραστεί μισή ώρα με 40 λεπτά. Οπότε μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα θα έχεις αρκετό χρόνο, υπεραρκετό, για να ετοιμάσεις τη γέμιση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινώ προσθέτοντας λίγο αλεύρι, όχι όλο, μέσα σε ένα μεγάλο μπολ. Θα ρίξω μέσα το νεράκι, πρωτού όμως το ρίξω θα κάνω το εξής. Θα διαλύσω μέσα 2 κουταλιές του γλυκού αλάτι. Okay. Το ρίχνω μέσα. Ρίχνω και το γάλα. Προσθέτω το υπόλοιπο αλεύρι. Τώρα θα προσθέσω τα αυγά. Το ηλιέλαιο. Και θα τα ανακατέψουμε λίγο. Τώρα θα τα συνεχίσω με το χέρι, γιατί πρέπει να ζυμώσω το ζυμάρι. Το αλεύρι πρέπει να το έχουμε κοσκινισμένο. Λοιπόν. Με συγχωρείτε για το χαμούλι. Τι να κάνουμε, ξέρετε πώς είναι με τα ζυμάρια. Λοιπόν, προσθέτουμε και το υπόλοιπο. Σε αυτό το σημείο θα το βγάλω πάνω στο πάγκο και θα το δουλέψω πάνω στο πάγκο για να το ζυμώσω ακόμα πιο καλά. Θα πασπαλίσω λίγο αλεύρι. Λοιπόν, να σας πω το εξής, ότι πρέπει να το ζυμώσετε τουλάχιστον 10 με 15 λεπτάκια. Μην βαρεθείτε, γιατί όσο πιο ωραία είναι η ζύμη, τόσο πιο ωραία θα βγουν τα πυλμένη σας. Οπότε 10 με 15 λεπτάκια. Θέλει ζύμωμα. Βοηθιά, έλα με βοηθήσεις ψυχούλα μου, μπορώ. Πάμε. Νομίζω ότι δεν μου βγαίνει τίποτα, αλλά... Έτσι σπαλάμε σου έτσι.
Κοιτάξτε πως φαίνεται ότι δεν ξέρει άνθρωπος να μαγειρεύει. Με παλάμες. Αν δείτε εμένα, μην προσπαθείτε να κάνετε έτσι ακριβώς όπως κάνω εγώ, γιατί δεν ξέρω να το κάνω. Και επειδή κάποιος έχει δύναμη δεν σημαίνει ότι το κάνει καλά. Ναι, όντως οι γυναίκες είναι λίγο ζώρικο. Ή απλά θέλει τεχνική. Τελειώσαμε τη ζύμη, παιδιά. Τώρα θα το αφήσουμε για μισή ώρα, θα το τυλίξουμε για μισή ωρίτσα να ξεκουραστεί. Θα ξεκουραστώ κι εγώ και θα συνεχίσουμε. Τι? Τύλιξε το. Α, πρέπει να το τυλίξω. Καλά. Τι λίγο. Ναι. Ούτε σε τύλιγμα δεν κάνουμε, φαντάσου. Ω! Είδες! Είδες! Χάνει! Ενώ περιμένουμε να ξεκουραστεί η ζύμη για μισή ώρα, εμείς ετοιμάζουμε τη γέμιση. Θα ξεκινήσω χτυπώντας τα κρεμμύδια στο blender. Πρέπει να γίνει έτσι. Μόλις γίνει λοιπόν αρκετά πολτοποιημένο, θα κλάψω τώρα, τσούζει πολύ. Τα προσθέτουμε έτσι όπως είναι στο κιμά και μετά χτυπάμε και τα υπόλοιπα κρεμμυδάκια και τα προσθέτουμε και εκείνα. Χτυπάω και τα τελευταία κρεμμύδια. Έτοιμα. Έχουν γίνει και αυτά σαν πολτός. Και να μην γίνουν ακριβώς πολτός, δεν πειράζει. Γιατί είναι ωραίο όταν νιώθεις μέσα λίγο και το κρεμμυδάκι. Μη σας φαίνεται πολύ το κρεμμύδι. Είναι απαραίτητο, οπωσδήποτε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε πολύ κρεμμύδι. Μια φλούδα από κρεμμυδάκι. Στο μεταξύ τσούζει τόσο πολύ που δεν μπορώ, τα μάτια μου, με το ζόρι κρατιέμαι. Λοιπόν, τώρα θα προσθέσουμε τις σκελίδες σκόρδου. Μία. Η τρίτη. Αν σε κάποιον αρέσει το σκόρδο, μη βάλει παραπάνω, γιατί μετά μπορεί να μυρίζει πολύ σκόρδο. Αν θέλετε να πετύχει η συνταγή σας καλά, βάλτε τόσο όσα σας λέω. Θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Ωραία. Με ένα καθαρό γάντι το ζυμώνουμε, να πάει παντού το κρεμμύδι. Ωραία, αφού αναμειγνύεται τώρα το κρεμμύδι, θα προσθέσω τώρα το γάλα. Μη σας φαίνεται περίεργο, η αυθεντική συνταγή θέλει γάλα.
και όχι νεράκι. Λοιπόν, τώρα θα προσθέσω το γάλα. Σιγά σιγά και απαλά το ζυμώνω. Ωραία. Έχει ενσωματωθεί και το γάλα και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε αλατάκι και πιπέρι. Ο καθένας θα βάλει όσο αλάτι και πιπέρι επιθυμεί. Να ξέρετε πάντως ότι χωρίς πιπέρι πυλμένη δεν έχει. Οπότε βάλτε πιπέρι οπωσδήποτε και μάλιστα μαύρο τριμμένο πιπέρι. Λοιπόν, θα βάζω στρώση και μετά θα ανακατεύω και θα ξαναβάζω πιπέρι. Δηλαδή έβαλα μία φορά το πασπάλισα, τώρα θα το ξαναπασπαλίσω και λίγο ακόμα θα βάλω. Και τώρα θα προσθέσω και το αλάτι. Έχουμε 3 κιλά κιμά μέσα, οπότε μην με κρίνετε ότι βάζω πολύ. Λοιπόν, θα το ζυμώσω και θα βάλω ξανά. Ωραία. Λοιπόν, έτοιμη είναι η γέμιση. Χρειάζονται μόνο αυτά τα υλικά που είδατε. Μη σας φαίνεται περίεργο, δεν χρειάζεται μαϊντανός εδώ πέρα, μόνο αυτά που σας έδειξα. Είναι πάρα πολύ απλή και είναι πάρα πολύ νόστιμη συνταγή, πραγματικά, θα το δείτε και στο τέλος. Και δεν θα το μετανιώσετε άμα δεν το φτιάξετε. Ωραία, τώρα αυτό θα το σκεπάσω, θα το βάλω λίγο στο ψυγείο, γιατί θέλω να ανοίξω τώρα το φύλλο, για να αρχίσουμε να το συναρμολογούμε, να τα συναρμολογούμε τα πυλημένη μας, να τα φτιάχνουμε. Πέρασαν 40 λεπτά, ας δούμε μαζί πώς έχει γίνει η ζύμη. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι, να την ξετυλίξουμε. Ωραία φαίνεται, τελεία. Λοιπόν, αυτό είναι το ζυμάρι. Τώρα θα ανοίξω φύλλο, λεπτό φύλλο και θα φτιάξουμε τα πυλμένη μας. Αχ, έχει γίνει πολύ ωραία, σαν πλαστελίνη. Ένα έχω να πω, μπράβο σε αυτό που το ζύμωσε. Λοιπόν, θα κόψω στο μισό πολύ είναι, θα κόψω λίγο. Το υπόλοιπο θα το ξανασκεπάσω και με αυτό εδώ θα ανοίξω φύλλο. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί έγινε τέλεια η ζύμη και όσο πιο ωραία ζύμη φτιάξετε, τόσο πιο πολύ θα πετύχουν τα πυλμένη σας. Κοιτάξτε πώς είναι, κοιτάξτε. Πριν άνοιγε, κολούσε άμα βλέπατε, αλλά τώρα είναι σαν πλαστελίνη, είναι τέλειο. Υπέροχο. Χάρη το αγγελάκι μου. Θα το ξανά λίγο ζυμώσω και τώρα θα ανοίξω φύλλο. Όχι με αυτό, αυτό εδώ. Και είναι τόσο ωραία η ζύμη, τώρα θα δείτε ότι δεν θα χρειαστώ μάλλον καθόλου αλεύρι. Καλού κακού το έβαλα εγώ εδώ. Να δούμε λοιπόν άμα θα χρειαστώ. Κοίτα, άμα δεν μπορέσω να το ανοίξω, πάλι κάποιος. Όχι, είπαμε, θα κάνω εγώ τη συνταγή. Ούτε σαν ψεύτικη είναι. Έβγε, πραγματικά.
και εσείς ακολουθήστε βήμα-βήμα ό,τι σας είπα, προσθέστε ό,τι έβαλα και θα σας πετύχει και εσάς. Είτε το ζυμώσετε μόνο σας, μόνοι σας, είτε με τη βοήθεια του άντρα σας. Λοιπόν, τώρα θα δείξω και εγώ τα δικά μου τα μπράτσα. Δεν χρειάζεται καθόλου αλεύρι, πραγματικά. Γι' αυτό ρίξαμε το βραστό νερό. Γιατί βοήθησε. Μήπως να τον φωνάξω. Όχι. Μπορώ και μόνη μου. Πίτσα. Έλα που θα το έκανες μόνος σου. Δεν θα το ανακατογυρίσω. Άκου το Master Chef που ξέρει να κάνει. Εύκολο είναι. Ούτε δύναμη δεν έχεις. Αυτό είναι το φύλλο που μου άνοιξε ο άντρας μου και προσπάθησα να το ακολουθήσω. Δεν πειράζει, δεν έχει σημασία τι σχήμα βγήκε. Σημασία έχει να το κάνετε λεπτό σαν αυτό εδώ. Ωραία, τώρα αφού το ανοίξαμε, λίγο ακόμα θα το πατήσω, θα πάρετε ένα ποτήρι, όποιο μέγεθος θέλετε και θα κάνουμε κυκλάκια. Λοιπόν, τώρα θα πάρω ένα ποτήρι, θα το βουτήξω λίγο μέσα και θα αρχίσω να κόβω κυκλάκια. Θέλετε ταυτόχρονα να κάνετε γρήγορα, γιατί δεν θέλουμε να στεγνώσει η ζύμη, γιατί θέλουμε στο τέλος να κολλάει. Τώρα, έτσι όπως είναι, θα αφαιρέσουμε αυτά εδώ. Και αυτό θα το ξαναζυμώσω γρήγορα και θα το βάλω λίγο στην άκρη. Ωραία, και αφού έχουμε εδώ τα φιλαράκια, τώρα θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε, πώς θα τυλίξουμε τα πιλμένη. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα μικρό κουταλάκι και παίρνουμε λίγη από τη γέμιση, ένα κουταλάκι και σε ποιο να βάλω, να στο κέντρο, ας πούμε, θα βάλω εδώ και το βάζουμε στο κέντρο. Το πιέζουμε λίγο με το δάχτυλο έβαλα πολύ. Ακριβώς ένα κουταλάκι άμα βάλετε θα είστε καλά, αλλά όχι τεράστιο όπως εγώ έβαλα. Το πιέζουμε και τώρα εδώ το κολλάμε. Πιέζουμε καλά εδώ για να μην ανοίξει, γιατί θέλουμε να είναι καλά κολλημένο. Πιέζουμε εδώ, το φέρνουμε και το κολλάμε το ένα πάνω από το άλλο. Και ορίστε, το πρώτο μας πιλμένη είναι έτοιμο.
Και θα κάνετε τα υπόλοιπα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι, μερικοί χρησιμοποιούν και φόρμες. Εμένα δεν μου αρέσει η φόρμα, γιατί θέλω τα παραδοσιακά πυλμένη έτσι όπως είναι, έτσι όπως τα φτιάχνουν στο σπίτι. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό. Τώρα, τι θα κάνω. Θα πάρω λίγο αλεύρι, θα πασπαλίσω σε ένα δίσκο. Εσείς μπορείτε σε ένα πιάτο, ό,τι θέλετε. Και θα προσθέτω αυτά εδώ, όταν τα φτιάχνω, θα τα βάζω εδώ πάνω για να μην κολλάνε μετά. Ούτως ή άλλως δεν κολλάνε βέβαια. Με αυτή τη ζύμη που σας έδειξα δεν κολλάνε, οπότε θα τα βάλω όλα εκεί. Μετά θα τα βάλω στο ψυγείο, θα τα καταψύξω για να τα φυλάξω για μετά. Αν θέλετε να τα φάτε αμέσως, έτσι όπως είναι, τα φτιάχνετε, τα ρίχνετε στο νερό και τα βράζετε. Θα το δούμε τώρα σε λιγάκι πώς θα τα φτιάξουμε. Έτσι. Έλα, κοίτα. Δώσε μένα. Είναι λίγο μακριά μου τώρα. Λοιπόν, κοίτα, παίρνεις. Α, ναι, δεν ξέρω. Όχι, όχι. Κοίτα, παίρνεις έτσι. Έτσι. Και δεν πειράζει τίποτα, απλά πατάς με το δάχτυλο στη μέση. Και κάνεις αυτό εδώ. Κοίτα, τις άκρες πρώτα. Θυμάμαι τη μαμά που μου το έκανε. Τις άκρες, μετά στη μέση. Και μετά το κλείνεις με αυτό εδώ. Κοίτα, έτσι. Έτσι το κλείνεις. Κλείνεις καλά για να μην ανοίξει όταν θα το βγάλεις. Γιατί ανοίγει όμως από μόνο του αυτό? Δεν ανοίγει, πάτα το καλά, θέλει δύναμη. Πάτα το καλά. Α, ναι, να επειδή σκίζεται αυτό. Έτσι, κοιτά έτσι. Ναι, έτσι. Και τώρα βάζεις το δάχτυλο εδώ πέρα να το πιέσεις. Έτσι πιέζεις. Κρατάς αυτό. Παίρνεις αυτό εδώ, το κολλάς πάνω. Το πιέζεις καλά. Για να κολλήσει. Είναι τέλειο η ζύμη, μου έλεγαν. Ήδη μυρίζει. Μυρίζει ωραία. Ναι, ήθελα να πω αυτό. Όχι τώρα μυρίζει ωραία. Τη ζύμη όταν την ανοίξαμε, τότε που ξεκουραζόταν, μύριζε ήδη πυλμένη. Πραγματικά, μόνη της η ζύμη. Μύριζε ήδη πυλμένη. Οπότε ανυπομονώ να το βράσουμε σε λίγο, να το δούμε τι γεύση θα έχει, πραγματικά. Νομίζω το κάνω λάθος. Τι κάνεις, ψύχο. Θέλεις να τα κάνουμε όλοι. Όχι, δεν το κάνουμε για ομορφιά, το κάνουμε για να είναι νόστιμα. Εντάξει. Είναι έτοιμα τα πυλμένη μας. Μόλις τα έκανα, δεν τα έχω καταψύξει αυτά ακόμα. Θα τα βράσουμε τώρα και θα τα γευτούμε, να δούμε πώς έγιναν. Προτού όμως περάσουμε και τα βράσουμε, θέλω να σου πω το εξής. Ότι η ζύμη ήταν τόσο ωραία, ήταν σαν πλαστελίνη, πραγματικά την έπλασες όσο ήθελες. Και όταν τα είχα ανοιχτά, δεν ξερωνότανε. Ήταν απίστευτη η ζύμη, πραγματικά. Δοκιμάστε το κι εσείς, βήμα-βήμα ό,τι έκανα, ακολουθήστε το και θα πετύχετε 100% τη συνταγή. Πάμε τώρα να τα βράσουμε. Λοιπόν, σε νερό που βράζει θα κάνετε το εξής, θα προσθέσετε αλάτι λίγο, όχι πολύ. Εμένα βγάζει λίγο τώρα, γι' αυτό ρίχνω. Ωραία. Και για άρωμα προσθέτουμε πιπέρι, 1, 2, 3, 4, ένα φύλλο δάφνης, νομίζω φτάνει, θα ρίξω 2 εγώ, αλλά και ένα να βάλετε φτάνει. Λοιπόν, τώρα θα κάνω αυτό εδώ, το αναμεστρόβιλο και θα αρχίσω να ρίχνω τα πυλμένη. Κάνω αυτό για να μην κολλήσουν στο πάτο.
Δεν χρειάζεται να γεμίσουμε όλη την κατσαρόλα, μόνο την επιφάνεια. Να πιάνει την επιφάνεια της κατσαρόλας. Ωραία. Επειδή άλλαξε η θερμοκρασία, σταμάτησε να βράζει. Από την ώρα που θα αρχίσει να βράζει τώρα, θα το αφήσουμε 7 με 10 λεπτά περίπου και θα είναι έτοιμα. Βλέπετε ήδη πώς έχουν γίνει, τώρα θα τα δείξω κιόλας καλύτερα. Δείτε πόσο όμορφα έχουν γίνει τέλεια. Γεια σας παιδιά και από μένα. Σήμερα όπως πάντα δοκιμάζω εγώ να φάμε τα πιλμένι με γιαουρτάκι. Ταιριάζει πάρα πολύ με γιαουρτάκι, ό,τι πρέπει. Ή με σμιτάνι ή γιαουρτάκι. Ας δοκιμάσουμε. Παιδιά, δεν κάνω πλάκα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Είναι απλά... πρέπει να το δοκιμάσετε. Όποιος δεν έχει δοκιμάσει, θα το πάω μετά όπως πάντα. Από μένα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κοιτάτε, που γράφετε comment, μας στηρίζετε πάρα πολύ, έχουμε όρεξη πιο πολύ, όπως πάντα, να φτιάχνουμε βίντεο. Και όποιοι δεν έχουν κάνει subscribe και μας βλέπουν, να κάνετε subscribe, να πατήσετε κουδουνάκι, να βάλετε like, γράψτε comment, απαντάμε σε όλα τα comment. Μας αρέσει που είστε μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Τώρα τρώω. Θα σε ξανά. Τι ήταν αυτό στο τέλος. Γεια σας. Κάντε subscribe, κάντε κουδουνάκι, μοιραστείτε το με τους φίλους σας.